η προσωπική του θέση να υπογράψει την τηλεσίδικη απόφαση του Αρείου Πάγου του 2000. Εύχομαι αυτό να το δούμε να γίνεται πραγματικότητα και είναι μια ηθική δικαίωση για τους νεκρούς και οι νεκροί αυτού του στόμου και των υπολείπων μαρτυρικών πόλεων και όλων όσοι χάθηκαν, έχασαν τις ζωές τους κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και όλους τους πολέμους δεν ανήκουν ούτε στο μύθος τους, αυτούς που είναι από τα Καλάβρητα, ανήκουν σε όλο τον πλανήτη, σε όλους τους ανθρώπους. Γι' αυτό δεν πρέπει να έχουμε τέτοια εγκλήματα. Για εμάς το βασικότερο απ' όλα είναι ένα μήνυμα πρέπει να περάσει. Ότι τα χρήματα δεν μπορούν να, με όλα τα πλούτη του κόσμου, με όλο το χρυσάφι του κόσμου, δεν μπορούμε μια ζωή, μια ανθρώπινη ζωή, να την ξεπληρώσουμε. Το βασικότερο απ' όλα είναι το εξής. Ότι πρέπει να ξέρουν ότι αυτοί που κάνουν εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, όσα χρόνια και αν περάσουν, κάποια στιγμή θα το πληρώσουν αυτό. Είναι κάτι πάρα πολύ βασικό. Και το δεύτερο είναι ότι κρατάμε τη μνήμη ζωντανή. Τώρα, όσον αφορά για το αν έχουμε συμμάχους στη Γερμανία. Την προηγούμενη Πέμπτη ήμουνα στο Γερμανικό Κοινοβούλιο και είχα συνάντηση με βουλευτές του Ντελνίκη, όπου είναι μαζί μας σε αυτή την προσπάθεια διεκδίκησης των γερμανικών αποζημιώσεων, όπως και του κατοχικού δανείου. Και περιμένουν από την Επιτροπή μας να βγάλουμε τα ποσά τα οποία είναι για το κατοχικό δάνειο και για τις επανορθώσεις, όπου μαζί να τα διεκδικήσουμε. Άρα υπάρχει και μέσα στη Γερμανία, υπάρχει κόσμος, ο οποίος πραγματικά μας στηρίζει. Στη συνέχεια, θέλω να πω ένα γεγονός το οποίο συνδέεται με τα σκάνδαλα της Siemens. Επισκέφτηκα ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης όπου ήταν εκεί πέρα 120.000 γυναίκες. Όπου σε αυτό το στρατόπεδο συγκέντρωσης, ακριβώς δίπλα, υπήρχε ένα εργοστάσιο της Siemens όταν πήγαινε εκεί πέρα αυτές οι γυναίκες και δούλευαν εκεί. Δηλαδή, βλέπουμε ότι επανέρχονται πάλι στη Siemens, όπου είχα πει και στις πραγματικές δηλώσεις. Ότι δούλευαν αυτές οι γυναίκες στο εργοστάσιο Siemens, τσάμπα εννοείται, όπως έκαναν όλοι οι κρατούμενοι πολέμου. Και αυτοί στη συνέχεια τους έκαιγαν, όσοι δεν άντεχαν δουλειά, τους έκαιγαν εκεί πέρα στα εκκρεματόρια. Όπου από το διπλανό χωριό που ήταν οι κάτοικοι, έλεγαν ότι νόμιζαν ότι ήταν φούρνοι εκεί πέρα και έψαναν ψωμί όταν έλεγαν αυτό. Και δεν ήξεραν τίποτα. Αυτό δήλωναν. Και αυτό μας το είπε ο ιστορικός, Γερμανός ιστορικός που μου έκανε την ξενάγηση την προηγούμενη Πέμπτη. Όταν μιλάει για τα θέματα αυτά, λόγω ότι εμείς στο Δίστομο έχουμε και όπως άλλες μαρτυρικές πόλεις, έχουμε μεγαλώσει μέσα στο Μυριολό και έχουμε αυτά τις σκηνές μας έχουν περιγράψει οι επιζήτες, οι παππούδες, οι αγιάδες μας. Δεν μπορώ να φανταστώ έναν άνθρωπο ο οποίος να γίνεται σγυρολεξία ζώο και να κάνει όλα αυτά τα εγκλήματα, να μεταφρώνει σε ζώο, δηλαδή να σφάζει, να ξεκυλιάζει ανθρώπους. Αυτός δεν πάβει να είναι άνθρωπος. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτή τη στιγμή, επειδή βλέπουμε έχουμε και την άνοδο του ναζισμού και να πράσουμε ένα μήνυμα, όπως το είχα πάλι πριν, αυτοί που σκέφτονται με τον τρόπο αυτό που σκέφτονται και το μίσος που έχουν μέσα τους, να το βγάλουν. Και άκουσα και σε αυτή την αίθουσα κάποιοι που είναι αναφέρονται στο παρελθόν. Πρέπει να το ξεχάσουν αυτό και το βασικότερο απ' όλα πρέπει να κοιτάξουμε, όχι μόνο εδώ πέρα εντός Ελλάδας, παντού, να γινόμαστε άνθρωποι. Γιατί βλέπουμε τα εγκλήματα που γίνονται κάθε μέρα. Η οικονομία, ναι, είναι κάτι το οποίο βασικό, η κοινωνία μας θα ξαναπροοδεύσει. Αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να είμαστε άνθρωποι και να σέβομαι το ένα στον άλλον. Γιατί αν δεν σεβόμαστε το ένα στον άλλον και έχουμε αυτή την κατάσταση που είχαμε δει στο παρελθόν, είδαμε τα αποτελέσματα για αυτά τα οποία μιλάμε σήμερα. Εγώ, όπως είπα πριν, δεν χρησιμοποιήσω τον χρόνο μου. Υπουργέ, ειλικρινά χαίρομαι για αυτό το οποίο άκουσα. Θα χαρώ πολύ περισσότερο όταν θα δω να υλοποιείται αυτή η θέση που πήρατε σήμερα και αυτή η απόφαση που μας ανακοίνωσε ότι θα υλοποιήσετε. Αυτό θέλω να πω. Δεν θα χρησιμοποιήσω άλλο τον χρόνο μου. Εύχομαι η Επιτροπή, η οποία πήρε και την πρωτοβουλία, κυρία Πρόεδρε, και με τον Πρωθυπουργό που ήταν παρόν, να έχουμε τα αποτελέσματα αυτά, τα αποτελέσματα που πρέπει να έχουμε και να περάσουμε και φυσικά εκτός από τα οικονομικά που ακούστηκαν και τα μηνύματα που πρέπει να περάσουμε τόσο στην Ελλάδα, αλλά όσο και εκτός Ελλάδος.